Λίγο πριν ανοίξουν οι κάλπες στην Αλγερία, ο 77χρονος πρόεδρος Αμπντελαζίζ Μπουτεφλίκα ετοιμάζεται για την τέταρτη θητεία του. Πολλοί είναι ωστόσο εκείνοι που αμφισβητούν την εκλογική διαδικασία και επιλέγουν την αποχή. Οι υποστηρικτές του Προέδρου πιστεύουν πως η επανεκλογή του θα αποτελέσει εγγύηση για τη σταθερότητα στη χώρα. Εσύ Μπουτεφλίκα, χώρα. Επιλέγω τον Μπουτεφλίκα επειδή είναι ο πρόεδρος που εμπιστεύομαι, είναι ο πρόεδρός μας και δεν έχουμε ανάγκη κανέναν άλλο. Αυτή είναι η χώρα μας, η Αλγερία, η μητέρα μας. Επιθυμούμε την ειρήνη. Ζήτω η Αλγερία. Κανείς δεν θα ψηφίσει. Τα αποτελέσματα είναι ήδη γνωστά. Όλα αυτά είναι απλώς μια κωμωδία. Για να είμαι ειλικρινής, αυτό που γίνεται δεν το λένε εκλογές. Κανείς δεν θα ψηφίσει. Δεν θα ψηφίσω. Δεν έχω πιστεί για αυτές τις εκλογές. Δεν με έχουν πείσει τα προγράμματα. Δεν έχω πιστεί από κανέναν τους. Ο Μπουτεφλίκα, ήρωας του πολέμου της ανεξαρτησίας της Αλγερίας από τη Γαλλία, εξελέγει για πρώτη φορά το 1999. Πριν από ένα χρόνο υπέστη σοβαρό εγκεφαλικό επεισόδιο, κάτι που δεν τον εμπόδισε να είναι για τέταρτη φορά υποψήφιος, αλλά δεν του επέτρεψε να διεξάγει ο ίδιος την προεκλογική του εκστρατεία. Ο Αλί Μπενφλής, πρώην στενός συνεργάτης του Μπουτεφλίκα, είναι ο βασικός του αντίπαλος και έχει υψώσει τη σημαία κατά της νοθείας. 5 κόμματα της αντιπολίτευσης καλούν τους 22 εκατομμύρια εγγεγραμμένους πολίτες στους εκλογικούς καταλόγους να μποϊκοτάρουν τις εκλογές και να απέχουν.